Γεια σου, καλώς ήρθες στο κανάλι μου. Σήμερα θα δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε μαζική αποστολή email με κρυφή κοινοποίηση. Δηλαδή, κάθε παραλήπτης δεν θα μπορεί να δει ποιοι είναι οι άλλοι παραλήπτες. Μπορούμε να το κάνουμε πολύ εύκολα, αρκεί να οργανώσουμε τα email μας. Θα πρέπει βέβαια πρώτα να έχουμε ένα Gmail που έχουμε φτιάξει σε προηγούμενο βίντεο. Δεν θα πάμε στο Gmail τώρα, αλλά θα πάμε στις εφαρμογές Google, στις τελίτσες που είναι δεξιά επάνω και θα επιλέξουμε τις επαφές. Εδώ μπορούμε να δημιουργήσουμε επαφή μία-μία, είτε πολλές επαφές μαζί. Οι πολλές επαφές γίνονται βάζοντας ανάμεσα στα στοιχεία που δίνουμε κόμμα. Εγώ θα φτιάξω μία-μία επαφή. Εξάλλου, εάν θέλετε να κάνετε κάτι τέτοιο, αν έχετε κάποια μικρή επιχείρηση, κάθε φορά που θέλετε να προσθέσετε μια επαφή, θα έρχεστε ένα-ένα και θα προσθέτετε εδώ. Θα βάλω εντελώς τυχαία ονόματα και τα email θα είναι email από κάποιο υπουργείο, από το ΕΦΚΑ, τέτοια πράγματα. Εδώ γράφω όνομα Μαρία, επώνυμο Παπαδοπούλου και θα προσθέσω και ένα email. Εδώ μπορώ να βάλω τηλέφωνο, διεύθυνση, δεν μας ενδιαφέρουν όμως αυτά για να στείλουμε email. Γράφω λοιπόν εδώ, αυτό το email είναι από το Υπουργείο Παιδείας, έτσι. Πατάω αποθήκευση και μια καινούργια επαφή προσθέθηκε στις επαφές μου. Συνεχίζω έτσι, δημιουργία επαφής, όνομα, επώνυμο, ηλεκτρονικό ταχυδρομείο, να έχω κάποιες επαφές για να δούμε τι θα κάνουμε μετά. Συνεχίζω λοιπόν να γράφω. Και φτάνω να έχω 7 επαφές με διάφορα ονόματα τυχαία και τώρα θέλω να προσθέσω ετικέτες. Πατάω αριστερά που λέει δημιουργία ετικέτας. Ας πούμε ότι όλοι αυτοί είναι πελάτες μου. Είναι λοιπόν πελάτες και βάζω αυτή την ετικέτα. Πατάω αποθήκευση. Αμέσως μετά, ακουμπώντας το ποντίκι επάνω εδώ στο κυκλάκι, μου εμφανίζει ένα τετράγωνο. Κάνω κλικ. Μου εμφανίζει ένα νι και μου λέει έχουν επιλεγεί ένα. Πάω στο τοξάκι εδώ και πατάω όλα. Τώρα έχουν επιλεγεί και τα 7. Αυτά τα 7 λοιπόν πατάω διαχείριση ετικετών δεξιά. Πατάω πελάτες, εφαρμογή. Και όλα αυτά είναι κάτω από μια ετικέτα που λέγεται πελάτες. Θα φτιάξω και άλλες ετικέτες, άλλες 2. Η μία θα είναι Αθήνα. Ας πούμε ότι κάποιοι από τους πελάτες μου είναι στην Αθήνα. Πατάω αποθήκευση και θα φτιάξω άλλη μία ετικέτα που θα λέγεται Θεσσαλονίκη. Ας πούμε ότι κάποιοι άλλοι πελάτες μου είναι από τη Θεσσαλονίκη και πατάω αποθήκευση. Πατάω εδώ για να μην είναι επιλεγμένα όλα και τώρα πατάω 1, 2, 3, 4. Έχω επιλέξει τα 4 πρώτα ονόματα και email βέβαια και πατάω εδώ διαχείριση ετικετών Αθήνα, εφαρμογή. Οι 4 λοιπόν πρώτοι πελάτες μου ας πούμε ότι είναι από την Αθήνα. Βγάζω την επιλογή ξανά πατώντας επάνω και τώρα πατάω 1, 2, 3. Οι 3 επόμενοι πελάτες μου πατάω διαχείριση ετικετών, πατάω Θεσσαλονίκη, εφαρμογή. Εφαρμόστηκε και αυτό. Έχουμε 7 πελάτες, οι 4 από Αθήνα, οι 3 από Θεσσαλονίκη. Τι μπορούμε να κάνουμε με αυτό? Πάμε στο email μας, Gmail. Θέλω λοιπόν εγώ να στείλω ένα email, πατάω σύνταξη, προς. Πατάω κρυφή κοινοποίηση και εδώ γράφω πελάτες. Πριν προλάβω να γράψω και μου βγαίνει πελάτες 7 μέλη. Και αμέσως έχω τα άτομα στα οποία θα το στείλω. Γράφω το email μου κανονικά και πατάω αποστολή, πηγαίνει σε όλους και κανένας δεν βλέπει ποιος είναι ο άλλος που το έχω στείλει. Ας πούμε ότι δεν θέλω να στείλω σε όλους τους πελάτες ένα μήνυμα, θέλω να στείλω μήνυμα μόνο στους πελάτες μου στην Αθήνα. Πατάω σύνταξη, προς, πάλι κρυφή κοινοποίηση, εδώ γράφω Αθήνα. Μου βγαίνουν ονόματα που ξεκινούν από Α, μου βγαίνει όμως και Αθήνα, η οποία έχει 4 μέλη. Και η κοινοποίηση γίνεται μόνο σε αυτούς. Φυσικά το ίδιο ισχύει και για τη Θεσσαλονίκη. Ας το κάνουμε και αυτό. Πατάω Χ εδώ, αν θέλω, και φεύγουν όλοι. Πάλι είμαστε στην κρυφή κοινοποίηση. Αν γράψω Θεσσαλονίκη, θα είναι 3 μέλη. Και θα είναι οι υπόλοιποι. Γράφω το μήνυμά μου, αποστολή και είμαι έτοιμη. Αυτό ήταν. Αν σου άρεσε, κάνε like στο βίντεο, κάνε εγγραφή στο λογαριασμό μου. Αν θέλεις γράψε μου ένα σχόλιο και θα το πούμε σύντομα. Γεια!